Την τελευταία φορά που κάναμε unboxing, μας την πέσανε μερικοί γιατί το είπαμε unboxing και δεν το είπαμε ξεπακετάρισμα. Όμως εγώ πιστεύω ότι όταν λέμε unboxing εννοούμε ότι ανοίγουμε κάτι και το παρουσιάζουμε κάθε λεπτομέρεια, δεν είναι απλό ξεπακετάρισμα, είναι μια παρουσίαση ενός προϊόντος, τι περιέχει η συσκευασία. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα unboxing. Κοπίδι με το μαλακό και κόβουμε. Αυτό είναι ένα καινούριο προϊόν, μας το ζητήσατε, το ζητήσαμε και στην Τάχε και το έχουμε και εμείς τώρα και είναι και ξεχωριστό. Είναι ένα κανό της ΤΑΕ, της παλιάς Big που λέγαμε εμείς, το οποίο είναι ψαρευτικό, με πολλά κολπάκια για τους ψαράδες. Πάμε να το δούμε, εγώ λέω ότι είναι ωραίο, πάμε να δούμε τι θα δούμε όταν το πάρουμε. Και θα σας πω και τα καλά και τα κακά, ένα δηλαδή κακό που έχει θα σας πω στο τέλος. Αλλά παλεύεται το κακό. Κοπίδι αλλά πολύ ρηχό, εντάξει, δεν βγάλουμε τα μέσα, να το βγάλει. Ακόμα είναι πράσινο. Πάντα η Τάχε, η Big, τα ψαρευτικά της μοντέλας τα έχει πράσινο. Το οποίο δεν είναι άσχημο χρώμα, είναι ωραίο χρώμα και για λίμνες και για θάλασσα, κάνει για όλα. Είμαστε εδώ είναι η πλώρη. Η τιμή είναι καλή να ξέρετε και έχουμε και ένα. Πρώτα απ' όλα έχουμε ένα κουπί της ΤΑΕ, το οποίο είναι ευρωπαϊκό, είναι μια θυγατρική της Τάχες που κάνει τα κουπιά. Οπότε το κουπί είναι ευρωπαϊκό. Έχουμε πετάλια, αυτό το σύστημα είναι με πετάλια. Εδώ είναι τα πετάλια, εδώ είναι το σύστημά του. Εγώ πρώτη φορά τα βλέπω. Εδώ είναι τα πετάλια. Εδώ είναι το σύστημα που δημιουργεί την κίνηση με τα δύο πετάλια, με τα δύο φτεράκια που κινούνται μέσα και έχουμε και δύο ανταλλακτικά. Σε περίπτωση που τους κάνουμε ζημιά. Εδώ είναι το σύστημα που μαζί την πρόωση, μπαίνει εδώ πέρα μέσα και βγαίνει αν θέλουμε να πάμε σε ρηχά. Εδώ είπαμε τα δύο πετάλια, θα τα πάμε σε ρηγάκι. Εδώ έχουμε ένα πολύ έξυπνο και ωραίο αποθηκευτικό χώρο, ελάτε να δείτε λίγο. Για να βάζουμε τα πραγματάκια μας, τα δολώματά μας, την αγκυρούλα μας, ό,τι τέτοια θέλουμε. Καλαμοθήκες που μαζί. Και εδώ έχουμε το καθισματάκι. Αυτό το καθισματάκι είναι σειρώμενο, ανάλογα με το ύψος του επιβάτη. Μπορεί να κάτσει να κάνει με τα πετάλια και να έχει τα χέρια του ελεύθερα για να ψαρεύει. Γι' αυτό το λέμε και ψαρευτικό. Και να πούμε ότι για να στρίβει υπάρχει ένα σύστημα τιμονιού που μας βοηθάει να κρατάμε την πορεία μας, να στρίβουμε, οπότε ό,τι κίνηση θέλουμε την κάνουμε με τα πόδια μας. Εννοείται ότι μπορούμε να βάλουμε και μοτεράκι ηλεκτρικό απάνω, μπορούμε να κάνουμε πολλά πραγματάκια. Έχει 1, 2, 3, 4 καλαμοθήκες για τα πράγματά μας, για τα καλάμια μας. Έχει διάφορες αναμονές για βυθόμετρα, για ό,τι εξοπλισμό έχουμε για το ψάρεμά μας. Βασικά είναι ένα κανό το οποίο είναι και σταθερό και είναι για ψάρεμα. Δεν είναι για κάτι άλλο, δεν είναι για να κάνουμε βόλτες, είναι για να ψαρεύουμε, για να έχουμε τον εξοπλισμό μας, να σηκωνόμαστε όρθια. Εδώ πέρα έχει για να πατάμε απάνω, να μην γλιστράμε, μπορούμε να σηκωθούμε όρθια, να κάνουμε τη δουλειά μας. Και το καθισματάκι που έχουμε πει ότι μας βοηθάει. Ο Starling το όνομά του, το είπαμε είναι ψαρευτικό και το μόνο μειονέκτημα που έχει, αν το πούμε μειονέκτημα, είναι το βάρος που είναι γύρω στα 45 κιλά. Αλλά έχει τόσο πολύ εξοπλισμό, έχει τόσα πράγματα τα οποία έχουν βάρος
πετάλια, έχει καρέκλες, έχει σίδερα, έχει τέτοια πράγματα, τα οποία μας κάνουν τη ζωή μας εύκολη στο ψάρεμα. Γι' αυτό το παίρνουμε για να ψαρεύουμε. Δεν το παίρνουμε να κάνουμε βόλτες, ούτε για να πάμε την κοπελιά μας βόλτα, είναι για να ψαρεύουμε. Είναι εργαλείο για ψάρεμα. Γι' αυτό έχει τα κιλά του. Οπότε, όπως εγώ είπα, η καλύτερη βάρκα είναι αυτή που μας κάνει τα γούστα στον τομέα που θέλουμε. Αυτή τη δουλειά κάνει το Στραλ, να το βρείτε στο Λουκένος Boats και εγώ είμαι ο Γιώργος Λουκένος.